Δεν υπάρχει καμία μαμά στη φύση που θα πας να πλησιάσεις το μωρό της και δεν θα σου κατεβάσει τη μούρη. Είμαι ηλεκτροοικονομική Δουμέα και είμαι εδώ για τα μωρά μέσα και έξω από την κοιλιά. Πολλά σχόλια χαρακτηρίζουν αγενείς τις μαμάδες που δεν θέλουν να κουμπάνε, να φυλάνε, να πασπατεύουν τα μωρά τους. Πάμε καθόλου καλά. Τα όρια του σώματος τα ορίζει ο κάτοχός του. Και επειδή δυστυχώς τα μωρά δεν μιλάνε, αυτή τη δουλειά την αναλαμβάνει η μαμά. Θέλω να σας θυμίσω ότι μαθαίνουμε τον κόσμο από την κοιλιά της μαμάς μας και την αγκαλιά της, οπότε όταν κανονικοποιούμε αγνώστους να μας χαϊδεύουν, να έρχονται κοντά μας και κανείς να μην κάνει τίποτα, σημαίνει ότι αυτό είναι μια χαρά να γίνεται σε όλες τις ηλικίες. Προειδοποιώ ξανά όσους πάνε να πλησιάσουν τα μωρά, καταρχήν να τα κοιτάξουν και θα καλέσω και τις μαμάδες να παρατηρούν τα μωρά τους όταν κάποιος τα πλησιάζει για να δούμε πώς αντιδρούν. Αν το μωρό χαίρεται και του είναι ευχάριστο, τότε μια χαρά. Αν παρατηρήσω όμως αντιδράσεις τύπου στρίβω, γκρινιάζω, είμαι λίγο παγωμένο, χρειάζεται να κρατήσουμε απόσταση.